Αθηνών και από το 10ο τακτικό ανακριτικό τμήμα του Πρωτοδικείου Αθηνών εκδόθηκαν εντάλματα σύλληψης σε βάρος του 27χρονου δράστη για ανθρωποκτονία από πρόθεση σε ήρημη ψυχική κατάσταση, περιήβρηση νεκρού, ηθική αυτουργία σε ψευδορκία, μάρτυρα, κατασυρωή και οπλοχρησία. Σε βάρος της 25χρονης για έκθεση ανηλίκου από την οποία προκλήθηκε θάνατος και ψευδορκία μάρτυρα. Αναλυτικότερα, στις 24 Τετάρτου 2015 η 25χρονη υπήκοος Βουλγαρίας, μητέρα του θύματος, μετέβη στο τμήμα ασφαλείας Ομονίας και δήλωσε την εξαφάνιση της ανήλικης κόρης της. Το τμήμα υποπτίας ανηλίκων της υποδιεύθυνσης ανηλίκων επιλήθηκε προανάκρισης σε συνεργασία με το Τμήμα Εγκλημάτων Καταζωής, ενώ άμεσα συστάθηκε ειδική ομάδα αστυνομικών από διάφορες κεντρικές υπηρεσίες της Διεύθυνσης Ασφάλειας Αττικής για την αναζήτηση της ανήλικης και τη συλλογή στοιχείων που αφορούσαν τα πραγματικά περιστατικά της εξαφάνισής της. Επιπλέον, στο πλαίσιο της προανάκρισης και των ερευνών έγιναν όλες οι απαραίτητες ενέργειες, ενώ η φωτογραφία και τα στοιχεία της εξαφανιστής ανήλικης καταχωρήθηκαν στο σύστημα Amber Alert. Εξεταζόμενη η 25χρονη κατέθεσε ότι εμπιστεύτηκε την κόρη της σε φιλικό της πρόσωπο ονόματι Σίλβια, 23 ετών, βουλγαρικής υπηκότητας, αγνώστων λοιπόν στοιχείων ταυτότητας, προκειμένου να μεταβεί στη Βουλγαρία και ότι αυτή έχασε την ανήλικη από την εποπτεία της σε περίπατο που έκανε σε πάρκο. Σε νεότερη κατάθεσή της ανέρεσε τα προαναφερόμενα και κατέθεσε ότι εμπιστεύτηκε το παιδί της στον 27χρονο, ο οποίος είναι ο βιολογικός του πατέρας. Εξεταζόμενος ο 27χρονος κατέθεσε ότι ενώ αυτός βρισκόταν στη Βουλγαρία, συναντήθηκε την 23 Τετάρτου 2015 με την 25χρονη μητέρα της ανήλικης και σύντροφό του, η οποία είχε ταξιδέψει από την Ελλάδα στη Βουλγαρία και του ανέφερε ότι έχασε το παιδί τους, επαναλαμβάνοντας την ίδια ιστορία με τη Σίλβια. Σε νεότερη κατάθεσή του ανέρεσε τα λεγόμενά του και ισχυρίστηκε ότι κατά το μήνα Μάρτιο η 25χρονη ταξίδεψε αεροπορικό στη Γερμανία, του άφησε το παιδί και τη 19/20 Τετάρτου 2015, όταν επέστρεψε από τη Γερμανία, της το παρέδωσε. Στην επόμενη κατάθεσή του ανέρεσε εκ νέου τους ισχυρισμούς του, υποστηρίζοντας ότι η 25χρονη ταξίδεψε στη Γερμανία πριν το Πάσχα, ενώ αυτός πρόσεχε το παιδί και βραδινές ώρες του Σαββάτου 18 Τετάρτου 2015 κοιμήθηκε μαζί με το παιδί και την 6:45 ώρα περίπου της 19 Τετάρτου 2015 ξύπνησε και διαπίστωσε ότι το παιδί δεν ήταν στο σπίτι, ενώ η πόρτα της οικίας ήταν μισάνοιχτη. Εξεταζόμενος ο 70χρονος συμμεδαπός, ενώ αρχικά κατέθεσε ότι φιλοξενούσε στο διαμέρισμά του την 25χρονη μαζί με την κόρη της, στη συνέχεια διαφοροποίησε τα λεγόμενά του, αναφέροντας ότι το παιδί βρισκόταν υπό την επίβλεψη του 27χρονου, ενώ η 25χρονη έλειπε στη Γερμανία, υποστηρίζοντας ότι τα όσα ανέφερε στην αρχική του κατάθεση ήταν μετά από παρένεσή του. Μετά από ενδελεχή έρευνα σε πρόσωπα και αξιολόγηση και χώρους και αξιολόγηση όλου του προανακριτικού υλικού, εξακριβώθηκε ότι η 25χρονη είχε ταξιδέψει στη Γερμανία πριν το Πάσχα και είχε αφήσει την ανήλικη στον 27χρονο. Η 25χρονη επέστρεψε στην Ελλάδα την 21 Τετάρτου 2015. Για διάστημα 2 εβδομάδων το παιδί έμεινε στη μητέρα του 27χρονου, η οποία το επέστρεψε στο γιο της πριν το Πάσχα, και πατέρας και κόρη διέμεναν στο υπόγειο διαμέρισμα της Μιχαήλ Βόδα. Εκεί, κατά το χρονικό διάστημα από 8 έως 9 Απριλίου 2015,
ο 27χρονος δολοφόνησε την ανήλικη και εξαφάνισε το σώμα της με ιδιαίτερα ιδεχθή τρόπο. Από την έρευνα, εξέταση της υποδιεύθυνσης βιολογικών και βιοχημικών εξετάσεων και αναλύσεων της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών, διαπιστώθηκε η παρουσία αίματος του παιδιού σε κατασκευμένα αντικείμενα και εσωτερικούς χώρους του διαμερίσματος της οδού Μιχαήλ Βόδα, καθώς και αίμα του δράστη σε κατασκευμένο μαχαίρι και σεντόνι από τον ίδιο χώρο. Ο δράστης ομολόγησε και περιέγραψε με λεπτομέρειες τις πράξεις του. Από το χρόνο που διαπράχθηκε το έγκλημα, αλλά και από τον τρόπο εξαφάνισης του σώματος της ανήλικης, εκτιμάται ως αδύνατη η έβρεση αυτού. Σήμερα και οι δύο οδηγήθηκαν στην ανακρίτρια του 10ου Ανακριτικού Τμήματος Αθηνών. Ο 27χρονος ζήτησε να απολογηθεί άμεσα, ενώ η 25χρονη ζήτησε προθεσμία για την 5η 7 Πέμπτου 2015. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να ρωτήσουμε? Βεβαίως. Να βγουν οι κάμερες έξω και στη συνέχεια. Σας παρακαλώ να βγουν οι κάμερες έξω. Είναι αλήθεια ότι πούλησε το καροτσάκι της κοπέλας ο πατέρας? Βεβαίως είναι αλήθεια. Μετά την δολοφονία της και την εξαφάνιση του πτώματος, πούλησε και το καροτσάκι και την κούνια, η οποία βρήκαμε που τα πούλησε και πήραμε σχετική κατάθεση. Αυτό του το αποσπάσατε εσείς ή του ξέφυγε και το είπε? Κατά την απολογία του. Είναι συγκλονιστικό αυτό στην κατασκευή. Δηλαδή σκότωσε ένα παιδί και μετά πούλησε και το καροτσάκι και την κούνια. Και την κούνια. Και την κούνια. Επαναλαμβάνετε. Αν έχει κάποια προέκταση εκεί θα το ερευνήσω. Σας είπε το κίνητρο και το κίνητρο. Το κίνητρο, η εκτίμησή μας δεν μας αποκάλυψε, αλλά από όλα τα συμφραζόμενα και από όλο το προανακριτικό υλικό που συγκεντρώσαμε, καταλήξαμε ότι επειδή είχε ένα φίλο στη Γερμανία, ο οποίος της έδινε και κάποια χρήματα και ήταν ευχαριστημένη μαζί του, ο δράστης πιθανόν από ζήλια, βλέποντας αυτή την κατάσταση, προέβη σε αυτή την πράξη. Μόνο από ζήλια, κύριε Παναγιώτη, ή θα έχανε και το ταμείο που είναι? Πιθανόν είναι και αυτός ένας δεύτερος λόγος. Για τη διάρκεια των καταθέσεων, σας είχε αποκαλύψει σε ανίποπτο χρόνο τον τρόπο της δολοφονίας και εσείς δεν το πιστέψατε? Δηλαδή, επιτέλεια, σε λίγο θα μου πείτε ότι το έκανα αυτό και αυτό και αυτό. Από το προανακριτικό υλικό υπήρχαν ενδείξεις και πληροφόρηση εν μέρη τι ακριβώς είχε γίνει. Πλην όμως ήταν σε πληροφοριακό επίπεδο. Η κατάσταση του Νίκη ισχύει? Βεβαίως ισχύει. Κύριε Ταξέρα, καθόλου θέλω να σας ρωτήσω λίγο να διευκρινίσουμε από την ερώτηση του προηγούμενου συναδέλφου. Γνωρίζουμε και πληροφοριακά εκεί στο τελευταίο της συνταξής ότι εκτός κατά τη διάρκεια του βράδυ, κατά τη διάρκεια του παρανηρήματος, αν μου επιτρέπετε αυτή η έκφραση, κάποια στιγμή φέρεται να λέει προς τους αστυνομικούς που παίρνουν την κατάσταση ότι σε λίγο θα αποκτήσετε ότι έκοψα το παιδί κομμάτι και το πέταξα στη λεκάνη. Οι πληροφορίες αναφέρουν ότι αυτή η φράση ήταν και το κλειδί για να ξεκινήσει ουσιαστικά η έρευνα και στο σπίτι του. Το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο ερώτημά μου. Διαπιστώσατε από την έρευνα στο σπίτι ότι ο άνθρωπος αυτός προσπάθησε τις τελευταίες ημέρες να αλλάξει τις ορεινότητες του σπιτιού? Ως προς το πρώτο, δεν συμφωνώ. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Ως προς το δεύτερο, βεβαίως έκανε προσπάθειες και το είχε εκμυστηρευτεί και στον φίλο του. Έκανε τις απαραίτητες ενέργειες
καθάρισε συμφώνια, σωληνώσεις κτλ. Και είχε προγραμματίσει για την αντικατάστασή τους. Πλην όμως μέχρι τη στιγμή της σύλληψής του δεν είχε προβεί. Αλλά είχε καθαρίσει σημαντικά και με ειδικά μέσα τα πάντα. Δηλαδή μπορείς να αποχέτευσε να πέταξε κάτι? Όχι. Ο τρόπος που εξαφάνισε το πτώμα είναι τέτοιος που το μετέφερε με ιδιαιτερότητα σε κάποια σημεία και κάδους που το πετούσε, αλλά κατά τέτοιο τρόπο που δεν υπήρχε περίπτωση να καταλάβει κανένας ότι ήταν ανθρώπινο μέλος. Η μάνα ήξερε και δεν τα ξέρει. Από τα μέχρι τώρα στοιχεία της προανάκρισης δεν ήξερε. Τα εκδοχές περί σύλληψης κλπ. Πώς δικαιολογούνται τώρα? Ήθελε να καλύψει απλά τον σύλληψη? Ήτανε προσχήματα και δικαιολογίες αρχικές. Απλώς για να δικαιολογήσει το χαμό από τον φίλο της, της κόρης της. Το ταξίδι στο Βουλγαρία, στην Βουλγαρία, ενώ το παιδί έχει χαθεί, δεν θα προβληματίζει το ρόλο που έπαιξε η μάνα στην όλη διαδικασία? Γιατί ενώ έμεινε από Γερμανία, γνωρίζει ότι το παιδί έχει φύγει. Φεύγουν μία ή δύο μέρες στην Βουλγαρία. Δεν υπάρχει παραμικρή ένδειξη ότι η μητέρα γνώριζε για αυτό το οποίο είχε διαπράξει ο σύντροφος της. Τίποτε άλλο. Ως προς το θέμα της υποψίας, αυτό δεν το έχω δεν μπορώ εγώ να το δω. Όταν λέτε ότι βρέθηκε ανίχνη αίματος σε κινητά και ακίνητα στο σπίτι, αναφέρεστε πού, σε καταλογικά, σε έπλα? Σε πολλά σημεία του, σε πάρα πολλά σημεία. Σε παπλώματα, σε σημεία τα οποία δεν δικαιολογείται σε τόσα διαφορετικά σημεία να υπάρχουν αίμα του παιδιού. Και στον πάνιο να μην κινείται σε αίμα. Λεπτομέρειες είναι στη δικογραφία. Πέρα από τον τρόπο με τον οποίο εξαφάνισε το παιδί, υπάρχουν στοιχεία για τον τρόπο με τον οποίο δολοφόνησε το παιδί? Να συνεχίσει και ο κύριος Παπασηφάκης, σαν αρμόδιος της υποδιεύθυνσης, να σας εξηγήσει περισσότερα. Σε τι κατάσταση? Όχι, δεν υπάρχει κανένα στοιχείο ότι το παιδί αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα. Δεν υπάρχει κανένα στοιχείο ότι το παιδί ήταν άρρωστο ή ότι αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα. Δεν υπάρχει κανένα στοιχείο ότι το παιδί ήταν άρρωστο ή ότι αντιμετώπιζε κάποιο πρόβλημα. Ήταν σύμφωνα με τα στοιχεία που προκύπτουν απόλυτα υγείας. Παιδιά, οι κάμερες σας παρακαλώ να βγουν έξω. Σας παρακαλώ να βγουν έξω για να μπορούμε να συζητήσουμε και να μιλήσουμε πιο άνετα με τους δημοσιογράφους. Σας ευχαριστώ πολύ.